Καλημέρα, τι μου κάνετε, πώς μου είστε, καλή εβδομάδα, Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά. Δευτέρα, αυτό το βίντεο έπρεπε να ξεκινήσει από το πρωί, δεν τα κατάφερα. Δεν είναι παράξενο, συχνό φαινόμενο να μην τα καταφέρνω πολύ καλά, να ξεκινήσω τα βίντεο όταν το θέλω. Εδώ καθόμαστε με το Ρόντι παρεούλα. Λοιπόν, έξω έχει ξεκινήσει κίνηση, έχει λιακάδα, ωραίο καιρό, σαν να ήρθε η άνοιξη επιτέλους. Γιατί περάσαμε και ένα διάστημα έτσι με σκοτεινιά, βροχή, κοκκινόχωμα, σύνηθες φαινόμενο για Κρήτη. Σήμερα έχει μια ηλιόλουστη ημέρα, η εβδομάδα ξεκίνησε πολύ ευχάριστα, άνοιξαν και τα σχολεία. Ανέβηκε και ένα reel φωτιά στο Instagram, μάλλον όχι φωτιά, ερώτηση φωτιά, διότι θέλω να μου πείτε, και αν θέλετε αφήστε μου και εδώ πέρα, το έχω ανεβάσει και short εδώ πέρα στο YouTube, θέλω τη γνώμη σας. Άνοιξαν τα σχολεία. Χαιρόμαστε, δεν χαιρόμαστε? Μπαίνουμε στην καθημερινότητα ξανά και σε ένα πρόγραμμα? Είχαμε γλιτώσει τόσες μέρες από εξωσχολικά δραστηριότητες και όλα αυτά που ξεκινάνε τώρα πάλι και αρχίζει πάλι το τρέξιμο? Πώς θα πάει, παιδιά, αυτό? Λίγος καιρός έμεινε. Για την Κρήτη το άνοιγμα των σχολείων μετά το Πάσχα είναι τραυματικό για όλους μας, διότι δεν έχουν πια διάθεση. Έχει φτιάξει ο καιρός, έχει ανοίξει, πιάνει και ζέστη, δεν θέλουν καν να μπουν στην τάξη. Δεν ξέρω πώς την παλεύουν πραγματικά οι δάσκαλοι, πραγματικά. Εδώ εμείς να τα διαβάσουμε θέλουμε, έτσι, να κάτσουν, να στρωθούν λίγο, να κάνουν 5 πράγματα που έχουν για το σχολείο και ο νους τους είναι να βγουν έξω, να παίξουν, είναι και μικρά ακόμα, να διασκεδάσουν και είναι φυσιολογικό. Τι θα θέλουν τα παιδιά, να κάτσουν να διαβάσουν ή να βγουν να παίξουν? Είναι φυσιολογικό. Άντε να δούμε πώς θα πάει. Μάρκετ το πήγα. Αυτό το πρόλαβα τουλάχιστον. Πήγα να πάρω κάποια βασικά πράγματα. Δεν είχα κάνει τη σωστή τη λίστα, παιδιά. Δεν την είχα κάνει τη σωστή τη λίστα. Πήρα πράγματα που λείπανε, που το ήξερα, που ήταν λίγο πιο άμεσα. Κάτι γάλατα, κάτι χαρτιά υγείας, κάτι τέτοια. Και θα κάνω μια πιο καλή λίστα. Οπότε θα ξανάρθω μάρκετ. Που γενικά θέλουμε να είμαστε μάρκετ μία φορά τη βδομάδα. Γι' αυτό και κάνω λίστα πάντα. Τι θα φάμε, τι θα χρειαστούμε, όλα τα γεύματα, τα πάντα όλα. Όχι. Σήμερα ήρθα για να πάρω 5 βασικά πράγματα. Καλημέρα. Τρίτη σήμερα. Χθες δεν γίνανε και πολλά πραγματάκια. Και σήμερα θα γίνουν ακόμα λιγότερα, διότι είμαστε από το πρωί χωρίς ρεύμα. Δεν ξέρουμε γιατί. Προφανώς υπάρχει κάποια βλάβη στην περιοχή. Είμαστε από τις 8 και 10 και 4 χωρίς ρεύμα. Η ώρα έχει πάει 10 και ακόμα να έρθει. Προσπαθώ ό,τι δουλειά μπορώ που χρειάζεται υπολογιστή να την κάνω από το κινητό. Δεν είναι πολύ εύκολο βέβαια αυτό. Οπότε δεν ξέρω πώς θα βγει. Τέλος πάντων, για να μην χάσω εντελώς την ημέρα, αποφάσισα να κάνω κάτι που αναβάλω αρκετό καιρό και πρέπει να γίνει. Είχαμε πάρει κάτι καρέκλες από το IKEA για έξω, το μπαλκόνι. Έχω φτιάξει ήδη τη μία και τώρα ξεκινάω να φτιάχνω και δεύτερη. Έχει αρκετό ζόρι, διότι δεν είναι ότι απλά ενώνεις, είναι IKEA, το φτιάχνεις μόνος σου, δεν χρειάζεσαι εργαλεία καν, έχει αυτά εδώ πέρα. Αλλά έχει αυτά εδώ πέρα τα εργαλειάκια, με το οποίο πρέπει αυτό να κρατάς στη μία μεριά, με το άλλο να γυρνάς. Αλλά αυτό είναι πιο μεγάλο από το παξιμάδι, οπότε δεν το κρατάει σταθερό, δηλαδή πρέπει να το βρεις σε συγκεκριμένη γωνία για να το κρατήσει. Και αυτό με έχει ζορίσει απίστευτα. Θα ξεκινήσω τώρα και τη δεύτερη. Να δω πώς θα πάει και να δω τι θα προλάβω να φτιάξω σήμερα, έτσι, γιατί εμένα αυτή εδώ πέρα η καρεκλίτσα μου πήρε πάνω από 25 λεπτά, 30.
έχει πάει 12 και 10 και 4 περίπου. Κατάφερα να τελειώσω 3 καρέκλες, θα σας τις δείξω. Το ρεύμα ήρθε μόλις και εγώ έβαλα να ετοιμάσω τις φακές για το μεσημεριανό, διότι πρέπει κάτι να φάμε. Και έχουμε και πολύ λίγη ώρα μέχρι να γυρίσουν τα παιδιά από το σχολείο. Αυτή είναι η καρέκλα με το κανονικό το μαξιλάρι, το λευκό το δικό της, το οποίο θα λερώνει πάρα πολύ εύκολα σίγουρα, οπότε πήραμε και κάποια έξτρα γκρι, σκουρόχρωμο. Εντάξει, αυτά είναι απλά μαξιλαράκια, είναι αρκετά οικονομικά μαξιλαράκια, δεν ήταν από το IKEA, ήταν από κάπου αλλού, δεν θυμάμαι. Τα οποία τα θέλω για τις φορές που θα υπάρχει κάποιο τραπέζι, κάτι τέτοιο, ώστε να μην λερώσουμε τα λευκά τόσο εύκολα. Κάτω έχω κούτες. Πρέπει να τις μαζέψω, να τις σπάσω, να τις πετάξω. Άλλη μία εδώ πέρα καρεκλίτσα, πάρα πολύ ωραία. Να δω πώς θα τα μαζέψω τώρα αυτά, γιατί είναι τεράστιες οι κούτες. Και έχω και μία τεράστια που είναι τα μαξιλάρια μέσα, στην οποία όμως θα βάλω τα δεύτερα τώρα για να τα φυλάξω. Πρέπει να ομολογήσω ότι οι καρέκλες είναι πάρα πολύ άνετες, πραγματικά. Θα σας αφήσω link από κάτω, με το πιο ακριβώς μοντέλο είναι από το IKEA. Ναμάρο λέγεται, κάπως έτσι, δεν ξέρω πώς είναι στα σουηδικά, πώς προφέρεται. Επιχείρηση Project Pan. Λοιπόν, τι είναι αυτό τώρα? Έκανε ένα πάρα πολύ καλό ξεκλειδιά. Έκανε ένα πάρα πολύ καλό ξεκαθάρισμα στο δωμάτιο. Στα πλαίσια του spring cleaning που καθαρίζω και ο έδες συμμαζεύεται, που τέλος πάντων εκεί έχει μείνει ακόμα, αν και έχω ξεκινήσει η ώρα. Και ξεδιάλεξα λίγο όλα μου τα καλλιτικά. Γενικά όταν κάνεις έτσι μια μεγάλη γενική, είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία για να πετάξεις πράγματα. Και ξεκαθάρισα λίγο τα καλλιτικά μου. Πέταξα, δεν μπορώ να πω, πέταξα αρκετά. Και διάλεξα κάποια τα οποία τα κράτησα, πρέπει να τελειώσουν και μέχρι να τελειώσει κάποιο προϊόν δεν αγοράζω τίποτα αντίστοιχο. Όταν το τελειώσω, μπορεί να κάνω και κάποιο τύπου review για αυτά που χρησιμοποίησα. Τα έχω μαζέψει όλα, θα μου πέσουν και μου έχουν πέσει ήδη. Σε ένα κουτάκι, εδώ αυτό, έχει μέσα highlighter. Έχω 2 highlighter, μπορώ να έχω και 3. Αυτό είναι τη Singlot, πάρα πολύ ωραίο, από τα καλύτερα highlighter που έχω δοκιμάσει. Make-up, γενικά foundation δεν χρησιμοποιώ, παρόλα αυτά έχω αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι Natural Matte Mousse. Είναι σαν, ούτε υγρό είναι, ούτε stick, είναι σαν mousse είναι μέσα. Αυτό έχω χρησιμοποιήσει αρκετό, γιατί μ' αρέσει στον τόνο του δερματός μου, τώρα όχι το καλοκαίρι, οπότε πρέπει να τελειώσει. Έχω αυτό εδώ πέρα το bronzer, ήταν της Essence, το οποίο το έχω πάρα πολύ καιρό, έχει λερωθεί, έχει γίνει χάλια, τελειώνει, έχει πολύ λίγο μέσα. Και έχω βρει κατευθείαν και τον αντικαταστάτη του, έχω ένα της W7, το οποίο δεν το έχω ανοίξει ποτέ, αυτό εδώ πέρα. Τα κλασικά, τα Honolulu που είχε, δεν το έχω ανοίξει, δεν το έχω χρησιμοποιήσει ποτέ αυτό το bronzer. Οπότε θα μπει, είναι το επόμενο που θα χρησιμοποιήσω, μόλις τελειώσει αυτό της Essence, το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ. Πέταξα το kit που είχα για τα φρύδια, διότι ήταν λίγο παλιό, ψιλοτελείωνε κιόλας, αλλά ήταν παλιό βασικά, οπότε και θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ πέρα της Revolution, το οποίο έχει αρκετά χρώματα, δεν έχω βρει ακόμα ποιο μου αρέσει πιο πολύ απ' όλα, ποιο μου ταιριάζει καλύτερα στα φρύδια μου, νομίζω αυτό εδώ πέρα είναι αυτό που πάει πιο πολύ. Έχει και αυτά τα οποία μπορεί να μην τα χρησιμοποιήσω και ποτέ, το πιο πιθανό. Τέλος πάντων, εγώ θέλω να τελειώσω το kit για τα φρύδια όσον αφορά το χρώμα. Έχω επιλέξει 1-2 παλέτες σκιών και αυτή εδώ πέρα τη μικρούλα, η οποία είναι, τη χρησιμοποιώ σαν βάση της Wet n Wild, ήταν η E251α, η Creme Brulee. Και έχω επιλέξει και αυτές εδώ πέρα τις 2 τις παλέτες, είναι μία της MUA και μία, τι είναι αυτή, Lottie London, δεν ξέρω τι ήτανε. Τέλος πάντων, και αυτή εδώ πέρα, δεν ξέρω καν, δεν θυμάμαι καν που την έχω βρει αυτή την παλέτα. Έχω χρησιμοποιήσει μόνο ένα χρώμα εδώ πάνω, τα υπόλοιπα είναι πιο γλιτεράτα. Λοιπόν, τέλος πάντων, για το καλοκαίρι, για ένα καλό μακιγιάζ ή οτιδήποτε είναι μια χαρά. Και αυτή εδώ πέρα έχει πάρα πολύ ωραία χρώματα. Μισό λεπτό.
με πιο πολύ έτσι λάμψη μέσα. Εντάξει, τα πολύ σκούρα δεν τα χρησιμοποιώ συνήθως. Αλλά για το ανοιχτό χρώμα είναι καλή. Να τελειώσει, γιατί έχω και άλλες παλέτες μέσα, τις οποίες δεν τις έχω ανοίξει ποτέ. Μία παλέτα έχω για ρούζ, αυτή εδώ πέρα. Αυτό έχει τελειώσει, που ήταν το αγαπημένο μου ροζ. Τώρα χρησιμοποιώ αυτό, αλλά νομίζω ότι αυτό εδώ πάνω ή αυτό εδώ πέρα το πιο ανοιχτό μου αρέσει πιο πολύ. Οπότε πρέπει να τελειώσει και αυτή. Τι άλλο έχω επιλέξει? Έβαλα μια πούδρα. Αυτή την πούδρα, παιδιά, έχει μέσα λίγο. Η πιο πολύ έχει χυθεί, δεν την έχω χρησιμοποιήσει. Γενικά δεν βάζω πολλά στο πρόσωπό μου. Παρ' όλα αυτά έχω πάρα πολλά πράγματα χωρίς λόγο. Νομίζω ότι είναι αυτό το κλασικό ότι να πάρω και αυτό, πώς το χρησιμοποιήσω και εκείνο και αυτό. Αντίθετα, τα τελευταία χρόνια δεν. Τίποτα. Ό,τι πολύ, έτσι, πολύ βασικό, πολύ κλασικό, πολύ απλό. Έχω και μία BB cream, την οποία αυτή τη χρησιμοποιώ κάποιες φορές, τελειώνει. Είναι η Light, είναι της Garnier. Αυτή ψιλοτελειώνει, οπότε θέλω απλά να τελειώσει να φύγει. Ένα concealer. Αυτό το παίρνω και το ξαναπαίρνω της Revolution. Εγώ παίρνω το C2. Είναι αρκετά ανοιχτό, αλλά είμαι και εγώ πολύ ανοιχτή το χειμώνα, οπότε μου ταιριάζει καλά. Και έχω και από μήνα την αυτό εδώ πέρα το bronzer highlighter, ταυτόχρονα όλα μαζί. Είναι stick, είναι πολύ ωραίο, κάνει πολύ ωραίο highlight. Εμένα γενικά μου αρέσει η λάμψη. Μπορεί να μην χρησιμοποιήσω bronzer, μπορεί να μην χρησιμοποιήσω τίποτα. Αλλά μάσκαρα και highlighter βάζω πάντα. Τη μάσκαρά μου την κλασική, αυτή, πάρα πολλά χρόνια. Αυτή θέλω να την τελειώσω, καλά, τη χρησιμοποιώ οπότε θα τελειώσει, γιατί έχω άλλη μία που είναι καινούρια μέσα. Γιατί αυτή εδώ πέρα, όταν τη βρεις, την παίρνεις, ξεκάθαρα. Μετά μπορεί να μην την ξαναβρεις και δεν ξέρεις και πότε θα την ξαναβρεις. Αυτά. Και μετά έχω κάποια μολύβια, εδώ χιλιών και ματιών, τα οποία δεν είναι και κάτι τρομερό, αλλά επειδή είναι καλοκαίρι και θα χρησιμοποιήσω έτσι χρώματα, μ' αρέσει το χρώμα το καλοκαίρι, τα έχω βάλει να τελειώσουνε, να φύγουνε και μετά θα δω αν θέλω να ξαναπάρω κάτι. Απλά δεν μου αρέσει να πετάω πράγματα γιατί απλά χαλάσανε. Γιατί απλά εγώ δεν σκέφτηκα να τα χρησιμοποιήσω ή τα ξέχασα ή οτιδήποτε. Οπότε έχω βάλει στο κουτάκι μου για να τα βλέπω κάθε μέρα και να θυμάμαι αν θέλω να χρησιμοποιήσω κάτι ή όχι. Και τέλος έχω και αυτό εδώ πέρα το primer για foundation. Είναι της Smashbox, το Photo Finish. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πραγματικά, αν θες ένα μάτ αποτέλεσμα, είναι καταπληκτικό. Απλά τι γίνεται, δεν χρησιμοποιώ συχνά, γιατί δεν βάζω συχνά foundation, οπότε δεν χρησιμοποιώ συχνά το primer. Αυτά. Μέχρι να τελειώσει οτιδήποτε από αυτά, δεν παίρνω κάποιο αντίστοιχο προϊόν καινούριο. Και μόλις τα ολοκληρώσω και τα χρησιμοποιήσω και λέρωσα και τη φόρμα μου, όχι, λέρωσα. Και μόλις τα χρησιμοποιήσω, θα κάνω και ένα έτσι λίγο πιο αναλυτικό review. Αν όχι για όλα, για κάποια από αυτά ρε παιδί μου που θα πω ότι ξέρεις κάτι αξίζει να το προτείνω. Γιατί πολλά από αυτά μπορεί και να μην μου αρέσουν. Τι λέρωσα τελικά τη φόρμα. Πάρα πολύ με στεναχώρησε αυτό. Διότι είναι και καινούρια και έπρεπε εγώ δηλαδή που τώρα θα τη βάλουμε, τη λερώσατε. Γενικά μου συμβαίνει συχνά να λερώνομαι, οπότε δεν μου φαίνεται πολύ παράξενο. Είμαι λίγο απρόσεχτη. Λοιπόν, κάπου θα σας αφήσω για σήμερα. Έχει τραβήξει πάρα πολύ αυτό το βίντεο. Δηλαδή, όχι έχει τραβήξει, δεν είναι πολύ μεγάλο. Έχει τραβήξει πάρα πολύ σε χρόνο που χρειάστηκε εγώ να το γυρίσω. Γιατί όλο και το αμελούσα, όλο και είχα κάτι άλλο να κάνω και τώρα πρέπει να πάω να τελειώσω και τις δουλειές μου. Οπότε, σας φιλώ, σας χαιρετώ. Θα φροντίσω να ανεβάσω όσο πιο σύντομα μπορώ πάλι μετά από αυτό το βίντεο που θα δείτε εσείς. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά!